Λοιπόν, τελειώνοντας, δεν ξέρω αν εδώ οι αγαπητοί πρέπει να μας πείτε. Πρέπει να μας πείτε. Πρέπει να μας πείτε. Και ο Αργύρης μετά. Γιατί έλεγες δεν μπορεί να μας πείτε. Αγαπητέ γιατρέ, σημερινέ υποψήφιε δήμαρχε της Αγίας Παρασκευής και αυριανέ δήμαρχε όλου του λαού της Αγίας Παρασκευής. Και εγώ και ο φίλος μου ο Αργύρης ο Δινόπουλος βρισκόμαστε εδώ ως φίλοι. Δεν ερχόμαστε να κομματικοποιήσουμε, ερχόμαστε να ζεστάνουμε μαζί με όλους εδώ τους φίλους και τις φίλες μια προσπάθεια που βγαίνει μέσα από τα σπλάχνα των δημοτών της Αγίας Παρασκευής και έχει ως σκοπό να διορθώσει τα κακό κείμενα και ταυτόχρονα να πάει πιο μπροστά το όποιο θετικό έχει γίνει, που είναι λίγα τα θετικά τα τελευταία χρόνια. Έχει σημασία κάτι που υπόθηκε πριν και κάτι που το είδαμε να καταγράφεται στην ανθρωπογεωγραφία του ψηφοδελτίου. Δεν είναι ψηφοδέλτιο, και πριν από όλα αυτό φαίνεται από τον άνθρωπο που είναι επικεφαλής, το γιατρό, το Ζορμπά, δεν είναι ψηφοδέλτιο ανθρώπων που συχνάζουν σε πολιτικά γραφεία, ούτε ανθρώπων οι οποίοι είναι κρατικοδίαιτοι ή ανθρώπων που είναι ανεπάγγελτοι ή άεργοι, όχι άνεργοι, άεργοι. Δηλαδή ανθρώπων που περνάνε τη ζωή τους στα καφενεία πίνοντας καφέ και σχολιάζοντας τους άλλους. Χαίρομαι γιατί είναι ένα ψηφοδέλτιο και αυτό είναι από τον πρώτο που είναι υποψήφιος δήμαρχος μέχρι τον τελευταίο αλφαβητικά, γιατί όλοι οι υποψήφοι είναι ίσοι και ισοδύναμοι, ένα ψηφοδέλτιο ανθρώπων που έχουν ξεπεταχτεί από την ελληνική κοινωνία και εδώ έχουν δώσει εξετάσεις στην τοπική κοινωνία με μεγάλη επιτυχία. Το χαίρομαι, θα έχετε επιτυχία, τραβάτε μπροστά, πηγαίνετε πόρτα-πόρτα, γιατί στην Αγία Παρασκευή που είναι από τα ωραιότερα προάστια της Αθήνας αξίζει ένα καλύτερο μέλλον. Καλή επιτυχία, καλό κουράγιο, καλή δύναμη. Εμείς με τον Ζορμπά γνωριστήκαμε στις προηγούμενες δημοτικές εκλογές. Πιστεύω ότι αυτή η τετραετία που πέρασε ήταν μια τετραετία που δεν ήταν κέρδος για την Αγία Παρασκευή. Και πρέπει αυτός ο χρόνος που χάθηκε να αναπληρωθεί. Και είναι πολλά που πρέπει να γίνουν ακόμα για αυτή την πόλη. Μη σκεφτεί κανείς σας ότι δεν μπορούμε να κερδίσουμε αυτές τις εκλογές. Ο Βασίλης ο Ζορμπάς έχει κάθε δυνατότητα να είναι ο επόμενος δήμαρχος της Αγίας Παρασκευής. Θα κλείσω, γιατί τα είπε και ο ίδιος ο δήμαρχος, τα είπε και ο εκπρόσωπος τύπου του κόμματος. Θα μου επιτρέψετε να κλείσω με μια προσωπική αποστροφή. Πριν από πολλά χρόνια, λίγο παραπάνω από εδώ, εκεί που τελειώνει η οδός σχολείου και τέμνεται με την οδό Αγίου Ιωάννου, καλώ τον Γρηγόρη τον Ζαφυρόπουλο, τον δήμαρχο Χαλανδρίου και υποψήφιο αντιπεριφερειάρχη της Αθήνας. Με έκοψες πάνω στο προσωπικό. Εκεί λοιπόν ήταν το αγρόκτημα της αδερφής της μητέρας μου. Και ερχόμασταν μικρά παιδιά στη δεκαετία του 60 σε εκείνη την μαγευτική Αγία Παρασκευή. Από τότε πολλά άλλαξαν. Πολλά σπίτια χτίστηκαν, οι δρόμοι γέμισαν αυτοκίνητα. Όμως η Αγία Παρασκευή έχει ακόμα τη δυνατότητα να είναι μια ανθρώπινη πόλη. Να είναι μια πόλη όπου οι κάτοικοι θα μπορούν να έχουν καλύτερη ποιότητα ζωής. Και πιστεύω ότι αυτός είναι ο στόχος του γιατρού. Και θέλω να πω και κάτι τελευταίο. Ο Ζορμπάς πρέπει να είναι ο επόμενος δήμαρχος της Αγίας Παρασκευής για πολλούς λόγους. Αλλά πάνω απ' όλα για έναν. Γιατί ξέρω ότι όπως ήταν ανοιχτή η πόρτα του ιατρείου του τόσα χρόνια, έτσι θα είναι και ανοιχτή η πόρτα του δημαρχείου. Γιατί οι κλειστές πόρτες είναι αυτές που πολλές φορές φέρνουν και την οργή του κόσμου. Βασίλη, καλή επιτυχία και είμαστε μαζί σου. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω όλους. Ήρθε και ο φίλος μου ο Γρηγόρης Ζαφυρόπουλος. Βέβαια τον Γρηγόρη τον ήξερα όταν ήταν στη Μακή, εγώ ήμουν πρόεδρος της ΑΜΕΒ. Ο Γρηγόρης ήταν στη Μακή ακόμα, μικρούτης. Λοιπόν, Γρηγόρη, καλή επιτυχία.
Έτσι και όποιοι ψηφίσετε το ψηφοδέλτιο που είναι ο Γρηγόρης, έτσι εννοείται ότι θα σταυρώσετε τον Γρηγόρη και... χωρίς σταυρό είσαι. Είναι ασταύρωτος τότε. Λοιπόν, εγώ δεν το ξέρω αυτό, δεν το είχα προσέξει. Λοιπόν, και δεν θα φύγετε. Μην φύγετε από εδώ και νομίζετε ότι δεν σας κεράσαμε ένα γλυκό, μια πορτοκαλάδα. Και νομίζετε, γιατί εμείς είμαστε, εγώ είμαι από την Οργίνα Παρτία και είμαστε πολύ φιλόξενοι του πάνε. Σας ευχαριστώ πολύ. Πραγματικά σας ευχαριστώ πολύ. Θες να πεις δύο λόγια, Γρηγόρη? Πεις δύο λόγια. Σαν ο Γρηγόρης έχει εμπειρία και βέβαια άμα γίνει ο δήμαρχος να θυμάστε ένα πράγμα, ότι τον δήμαρχο του Χαραντρίου, τον κύριο Κουράση, δεν θα μου ξεφύγει όπως ξέφυγε ο Γρηγόρης. Τη Γαριτού θα τη φτιάξουμε από κοινού. Θέλουνε δεν θέλουν οι Χαραντρίου. Λοιπόν, κοιτάξτε, υπάρχουν κάποιες συμπτώσεις. Βασίλης ο Ζορμπάς, Βασίλης ο Κικίλιας. Γιατρός ο Ζορμπάς, γιατρός ο Κικίλιας. Μου φαίνεται ότι οι συμπτώσεις αυτές παρά είναι έτσι δυνατές για να μας κάνουν αισιόδοξους ότι τα πράγματα θα πάνε όπως θέλουμε. Μία κουβέντα, παρόλο που είναι δύσκολο μετά από δύο πολιτικούς βουλευτές, σαν τον Παναγιωτόπουλο και τον Αργύριο Τινόπουλο, ξέρετε, ο οποίος τολμά να μιλήσει μετά, είναι σαν να βάζει το χέρι του στο τζάκι μέσα να το κάψει. Παρ' όλα αυτά, επειδή ο Σαμαράς πήρε ένα ρίσκο να βάλει τον Κικίλια και τελικά κερδίζουν όσοι παίρνουν το ρίσκο, θα πάρω και εγώ το ρίσκο να μιλήσω μετά από αυτούς. Οι εκλογές αυτές δεν έχουν να κάνουν με πρόσωπα. Οι εκλογές αυτές έχουν να κάνουν με το αν θα ανεχθούμε αυτό που κάποιοι προσπαθούν να μας κάνουν. Προσπαθούν να χαλάσουν τη ζωή μας. Το έχουν καταφέρει σε μεγάλο βαθμό. Θα τους αφήσουμε να το καταστρέψουν τελείως? Ένα, δύο. Καταστρέψτε την αυτοδιοίκηση, για να πούμε λίγο τα θέματα που έχουν να κάνουν την καθημερινότητα τη δική σας. Για εσάς δεν σας επηρεάζει μόνο η εφορία. Δεν σας επηρεάζουν μόνο τα προβλήματα τα συνταξιοδοτικά. Σας επηρεάζει και το αν ο αυριανός δήμαρχος, ο Βασίλης Ζορμπάς, θα έχει τη δυνατότητα να σας εξυπηρετήσει. Θα έχει τους πόρους να μπορέσει να κάνει τα έργα. Θα έχει μειωθεί η γραφειοκρατία για να μπορέσετε να εξυπηρετήσετε. Να αισθάνεστε ότι το κράτος λοιπόν σας αντιμετωπίζει φιλικά και σας σέβεται. Σέβεται αυτό που πληρώνετε τα δημοτικά τέλη, πληρώνετε τους φόρους σας, σέβεται την προσωπικότητά σας σαν πολίτες. Με τον καλλικράτη ή καρεκλοκράτη, όπως εμείς όσοι ασχολούμαστε στην αυτοδιοίκηση έχουμε αλλάξει το όνομα ενός νομοσχεδίου, το οποίο ενώ ξεκίνησε με τις καλύτερες προοπτικές, τελικά καταλήγει να είναι όχι αυτό το οποίο ο Καλλικράτης κατάφερε να κάνει με τον Παρθενώνα, αλλά αυτό το οποίο ο Ραγκούσης καταφέρει να κάνει με την καταστροφή της αυτοδιοίκησης. Να καταστρέψει τους Δήμους, να υποβαθμίσει τις περιφέρειες και να μην αφήσει να λειτουργήσει τίποτα. Θα τους αφήσουμε? Νομίζω ότι το όχι θα μεταφραστεί με ψήφο εναντίον αυτών οι οποίοι υποστηρίζουν αυτές τις τομές, αυτές τις παρεμβάσεις. Το όχι θα μεταφραστεί με μια δυνατή κραυγή νίκης 7 και 14 Νοεμβρίου για τους υποψήφιους οι οποίοι δεν δέχονται άλλο αυτή την υποβάθμιση. Βασίλη με την νίκη, φίλες και φίλοι, με το καλό με την νίκη, να μπορέσουμε να δούμε και μια άσπρη μέρα. Να είστε καλά.